Ακούτε την Ελληνική Ραδιοφωνία. Είναι η Ερτρίπολης πιο συγκεκριμένα, 9:35 πρώτα λεπτά η ώρα, εδώ πάντα, στην καθημερινή μας πρωινή εκπομπή Ανοιχτή Γραμμή. Λέγαμε πριν από λίγο ότι πρόσφατα γνωστοποιήθηκε αυτή η γραπτή επιστολή προς τον ίδιο τον Πρωθυπουργό από το Πανελλήνιο Δίκτυο για την Προστασία του Θαλάσσιου Περιβάλλοντος από τις βιομηχανικές ιχθυοκαλλιέργειες. Αν μη τι άλλο, το θέμα είναι πολύ σοβαρό. Γίνεται μια έκκληση προς τον ίδιο τον Πρωθυπουργό για βασικά αναθεώρηση του ειδικού χωροταξικού πλαισίου που διέπει όλες αυτές τις επενδύσεις. Η Ακταία ζητά και αυστηρότερους περιβαλλοντικούς όρους και βέβαια διαβούλευση με συμμετοχή των τοπικών κοινωνιών. Υπάρχει λοιπόν ένα ζήτημα, αφορά πολλές περιοχές και στην περιφέρεια Πελοποννήσου. Μιλάμε για την παραλιακή Αργολίδα, το Δήμο Βόρειας και Νότιας Κινουρίας, αν μη τι άλλο, Αρκαδικό χωριό, περιοχή, Μέθαινα και πολλές ακόμη περιοχές. Χαρά μας να φιλοξενήσουμε αμέσως τώρα την κυρία Φαίη Ορφανίδου. Είναι υπεύθυνη στο δίκτυο Κάθε Τι, όπου βέβαια υπάγεται και στο Πανελλήνιο Δίκτυο Ακταία, δραστηριοποιείται και στην ευρύτερη περιοχή του Πόρου, Μεθάνων και όχι μόνο. Πρόσφατα είχαν γίνει και διάφορες, έχουν προσκληθεί άνθρωποι και σε πρωτοβουλίες που έχουν πραγματοποιηθεί. Ειδικά θυμόμαστε το Σωματείο, την Ένωση των Τουριστικών Καταλυμάτων Βόρειας Κινουρίας και Νότιας Κινουρίας, οι ξενοδόχοι, όπου ανησυχούν για όλο αυτό το θέμα, και η κυρία Ορφανίδου είχε συμμετάσχει σε τέτοιες δράσεις. Να δούμε πού βρισκόμαστε με αφορμή αυτή την επιστολή. Πάντα σε όλα αυτά ακούμε ότι χρειάζεται χωροταξικό πλαίσιο ή πολλές φορές και αναθεώρηση, και βέβαια αυτό που ακούμε πάντα, πρέπει να υπάρχει διαβούλευση των τοπικών κοινωνιών, πολύ αυστηρή περιβαλλοντική όρη, και εκεί κάπου παραμένουμε με φωνές, γκρίνιες, διαμαρτυρίες, επιστολές σε όλα τα επίπεδα. Έρχονται και μελέτες στα περιφερειακά συμβούλια γνωμοδοτικού χαρακτήρα. Κάπου εκεί εισέρχονται και επιχειρήματα για τις ζώνες ειδικής προστασίας Natura 2000. Υπάρχουν και τέτοιες ζώνες και στην δικιά μας περιοχή. Κυρία Ορφανίδου, γεια σας, καλημέρα. Καλημέρα σας, σας ευχαριστώ πολύ. Μην ευχαριστείτε, υποχρέωσή μας. Είχαμε την Ακταία να παρεμβαίνει και να στέλνει επιστολή στον ίδιο τον Πρωθυπουργό. Έχει προκύψει κάποιο σοβαρό πρόβλημα, δηλαδή που λέτε ως εδώ και μη παρέκει? Γνωρίζουμε υπάρχουν ΣΜΕ που και για τον Κορινθιακό κόλπο, νομίζω τελευταία, όπου προκύπτουν ζητήματα. Πρέπει να πάμε δηλαδή σε αναθεώρηση του ειδικού χωροταξικού πλαισίου? Κοιτάξτε, υπάρχουν ΣΜΕ, όπως λέτε, πραγματικά, και εμείς έχουμε προχωρήσει σε ανάλυση αυτών των ΣΜΕ, και φαίνεται ότι με τον τρόπο που έχουν γίνει θα υπάρξουν πολλά προβλήματα, όχι μόνο στις περιοχές μας, αλλά και σε όλη την Ελλάδα. Το χωροταξικό του 2011 προβλέπει την αύξηση 24 φορές των ιχθυοκαλλιεργειών σε όλη την Ελλάδα, και σε κάποιες περιοχές είναι και πολύ μεγαλύτερο από 24 φορές, γιατί αυτός είναι ένας μέσος όρος. Για παράδειγμα, στον Πόρο θα είναι 28 φορές, στην περιοχή Αργολίδας, Αρκαδίας, Μεθάνων θα είναι 35 φορές μεγαλύτερες οι ιχθυοκαλλιέργειες σε έκταση, και δεν έχουν προβλεφθεί αντίστοιχα μέτρα ώστε να μην υπάρχει πολύ μεγάλος περιβαλλοντικός αντίκτυπος σε αυτές τις περιοχές, οι οποίες είναι περιοχές και Natura, όπως είπατε. Είναι περιοχές στις οποίες υπάρχει τουρισμός και υπάρχει πρόθεση για ανάπτυξη τουρισμού, και μάλιστα τώρα με το χωροταξικό του τουρισμού. Οπότε
τη στιγμή που γίνεται μια γενικότερη αναθεώρηση του χωροταξικού της Ελλάδας, είναι πολύ σημαντικό να γυρίσουμε και να δούμε αυτό το χωροταξικό το 2011, το οποίο είναι πάρα πολύ παροχημένο, και να αναθεωρηθεί βάσει και των γνώσεων που έχουμε αποκτήσει το τελευταίο διάστημα μέσα από επιστημονικές μελέτες. Επίσης να πω ότι και παγκοσμίως αρχίζουμε και καταλαβαίνουμε ότι η εντατική ηχθειοκαλλιέργεια προκαλεί πολύ μεγάλα προβλήματα, άρα δεν μπορούμε να παραμένουμε σε ένα πολύ παροχημένο χωροταξικό από το 2011. Και να καταλάβω, έχουμε ένα προεδρικό διάταγμα καινούριο, έτσι, που έχει να κάνει με το χωροταξικό, και εκεί λοιπόν λέτε ότι προβλέπει έτσι αύξηση, κατάληψη θαλασσινών, έτσι, θαλάσσιων στρεμμάτων από τις ηχθειοκαλλιέργειες σε μεγάλο ποσοστό. Δεν είναι καινούριο το προεδρικό, δεν είναι κάποιο καινούριο προεδρικό διάταγμα. Το 2011 δημιουργήθηκε το χωροταξικό και μάλιστα ήταν η τελευταία πράξη της κυβέρνησης πριν μπούμε στα μνημόνια, οπότε είναι ένα πολύ διαφορετικό οικονομικό κλίμα για την Ελλάδα. Αυτή τη στιγμή υλοποιείται σιγά σιγά αυτό το χωροταξικό με προεδρικά διατάγματα τα οποία ιδρύουν περιοχές οργανωμένης ανάπτυξης ανά περιοχή. Μιλάμε για 25 περιοχές σε όλη την Ελλάδα. Έχουν ήδη κάποιες από αυτές ιδρυθεί. Υπάρχουν 2 περιοχές που είναι στη φάση της προσφυγής, το Ξηρόμερο και στην Εύβοια αυτή τη στιγμή, διότι αντιλαμβάνονται ότι αυτή η ίδρυση των ΠΟΑΗ, των περιοχών οργανωμένης ανάπτυξης ηχθειοκαλλιεργειών, θα είναι καταστροφική για την περιοχή τους. Και είναι ακριβώς το αντίθετο βασικά, ότι δεν είναι ότι τώρα έχει συμβεί κάτι, είναι ότι είναι πάρα πολύ παροχημένα τα στοιχεία στα οποία έχουν βασιστεί και η ΣΜΠΕ και αυτή η ανάπτυξη των ηχθειοκαλλιεργειών, και θεωρούμε ότι πρέπει να αναθεωρηθεί. Μάλιστα. Για να καταλάβετε, να προσθέσω μόνο κάτι, ότι τα στοιχεία στις περιοχές, τις περισσότερες, είναι τουλάχιστον 9 ετών, και εμείς έχουμε προσλάβει μια ανεξάρτητη εταιρεία η οποία φτιάχνει μελέτες περιβαλλοντικών επιπτώσεων για ηχθειοκαλλιέργειες από τη Βρετανία, την McAllister Elliott Partners, για να αξιολογήσει τις ΜΠΕ που έχουν δημιουργηθεί για κάθε περιοχή. Και τις έχει βαθμολογήσει από 11% μέχρι 34% σε ποιότητα. Δηλαδή πολύ κάτω από τη βάση. Ναι. Ξέρετε κάτι, σε εμάς εδώ έτσι πάνω κάτω Αργολίδα ή Βόρεια και Νότια Κινουρία, σε τι ποσοστό δεσμεύεται η ακτογραμμή? Το ποσοστό της ακτογραμμής δεν το γνωρίζω. Αυτό που ξέρω όμως είναι ότι θα αυξηθεί από 702 στρέμματα σε 24.893. Αυτό που σας είπα, 35 φορές αύξηση. Αν δείτε τους χάρτες, θα δείτε ότι είναι πολύ μεγάλα κομμάτια της ακτογραμμής του αργολικού κόλπου. Και αυτά είναι μέσα σε περιοχές Natura, είναι πάρα πολύ κοντά στο καταδυτικό κέντρο που ξέρω ότι έχει ιδρυθεί στην περιοχή. Είναι ασύμβατες δραστηριότητες αυτές. Και ο τουρισμός, που επίσης γνωρίζω ότι η Κινουρία είναι τουριστική περιοχή επίσημα αναγνωρισμένη. Ναι. Τώρα, αντιλαμβάνεστε ότι ο κόσμος δεν έχει τεχνικές γνώσεις σε αυτό και πολλές φορές ευνηδιάζεται, δεν προλαβαίνει να αντιδράσει. Τι πρέπει να γίνει τώρα, δηλαδή, ξέχωρα από το δίκτυο ή από εσάς την καθετή, πώς πρέπει να κινηθούν οι περιοχές και οι κάτοικοι, σωματεία, φορείς, δομές, ενώσεις, ομοσπονδίες της Κινουρίας ή της Αργολίδας? Το πιο βασικό είναι η ενημέρωση. Να ενημερωθούν, διότι σε μια δημοσκόπηση που κάναμε πέρσι, διαπιστώσαμε ότι μόνο το 1 στους 10 Έλληνες γνωρίζανε για αυτό το σχέδιο. Ακόμα και αν ήταν να γίνει
ΠΟΑΗ στη δική τους περιοχή. Οπότε το πρώτο είναι η ενημέρωση. Αυτός είναι και ο λόγος που δημιουργήσαμε την ΑΚΤΕΑ. Εδώ και πολλά χρόνια υπάρχει προσπάθεια συντονισμού των περιοχών που πλήττονται από τη χωροταξικό, από τη ΠΟΑΗ. Αλλά από το Μάρτιο έχουμε ιδρυθεί και επίσημα. Υπάρχει ένα site, το actea.org, το οποίο έχει πάρα πολλές πληροφορίες για το τι πρόκειται να γίνει στην Ελλάδα. Για τα προβλήματα που δημιουργούν βιομηχανικής κλίμακας κτηνοκαλλιέργειες, τα περιβαλλοντικά, τα κοινωνικά. Οπότε το πιο βασικό είναι να ενημερωθούν, να έρθουν κοντά στην ΑΚΤΕΑ, να συντονίσουμε τις κινήσεις μας. Για παράδειγμα, γίνονται εκδηλώσεις σε πάρα πολλές περιοχές ενημέρωσης των τοπικών κοινωνιών. Το Σάββατο θα γίνει στην Εύβοια μια τέτοια ενημέρωση το πρωί. Είναι πολύ σημαντικό να συμμετέχουν σε όλες αυτές τις δράσεις που γίνονται. Και το πρώτο είναι να ενημερωθούν και να έρθουν κοντά στην ΑΚΤΕΑ για να μάθουν περισσότερα και να δουν τι άλλες δράσεις γίνονται. Μάλιστα. Παρέχετε και τεχνική υποστήριξη ή έτσι συμβουλευτική για νομικές δράσεις? Υπάρχουν δικηγόροι που συμμετέχουν στην ΑΚΤΕΑ. Υπάρχουν περιοχές που είναι πιο μπροστά επειδή έχουν προχωρήσει τα σχέδια για τις δικές τους περιοχές νωρίτερα, άρα μπορούν να δουν τι έχουν κάνει οι άλλες περιοχές και να πάρουν καλές πρακτικές, να μιλήσουν με δικηγόρους που γνωρίζουν πολύ καλά το αντικείμενο. Και επιστημονική γνώση, ναι, διότι έχουμε κάνει πάρα πολύ επιστημονική δουλειά στην ΑΚΤΕΑ και με τη βοήθεια του Ιδρύματος Ράος που έχει στηρίξει όλη αυτή την προσπάθεια, γιατί η πρόεδρος του Ιδρύματος Ράος είναι και συνειδήτρια της καφετής και έτσι υπάρχει μεγάλη σύνδεση με τον πόρο και μεγάλη αγάπη για την Ελλάδα. Οπότε σε μεγάλο βαθμό έχει χρηματοδοτήσει αυτή την επιστημονική προσέγγιση του θέματος. Υπάρχουν γνώσεις που παίρνουμε από το εξωτερικό, από δίκτυα παγκόσμια που υπάρχουν για το θέμα των βιομηχανικών ηχθειοκαλλιεργειών, οπότε δεν είμαστε μόνοι μας. Είναι πολύ σημαντικό να νιώθουμε ότι δεν είμαστε μόνοι και μόνοι σε αυτή την θέση, την απειλούμενη. Προστατούμε, θέλουμε να είμαστε και σύμμαχοι και συνεργάτες της κυβέρνησης σε περίπτωση που θελήσει να αναθεωρήσει το χωροταξικό, γιατί υπάρχει η γνώση και υπάρχουν καλές πρακτικές παγκόσμια. Θέλω να αναφέρω και κάτι ακόμα. Κάναμε μια έρευνα για το τι γίνεται με την νομοθεσία σε όλη την Ευρώπη. Και η Ελλάδα είναι ουραγός στην νομοθεσία σε σχέση με τις ηχθειοκαλλιέργειες και ως προς την απόσταση των κλουβιών από την ακτή, ως προς το βάθος στο οποίο τοποθετούνται τα κλουβιά. Δεν υπάρχει λόγος να συμβαίνει αυτό το πράγμα. Υπάρχουν καλές πρακτικές διεθνείς, τις οποίες μπορούμε να ακολουθήσουμε ώστε να προστατεύσουμε και το περιβάλλον μας και άλλες δραστηριότητες όπως τον τουρισμό και να μην οι ηχθειοκαλλιέργειες να τοποθετηθούν στο πλαίσιο που πρέπει στην οικονομία της χώρας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τη συνομιλία, κυρία Ορφανίδου. Παρακολουθούμε τις δράσεις και της καθετής και της ΑΚΤΕΑς, να δούμε τι ακριβώς μπορεί να προκύψει μέχρι και τους επόμενους μήνες και θα σας ενοχλήσουμε εκ νέου.